Είμαι η Καλιανιώτη Ειρήνη, τεχνολόγος τροφίμων και personal trainer και σήμερα θα αναφερθώ στο Ozempic, το οποίο είναι παλαιότερο και στο πιο καινούριο αλλά και πιο αποτελεσματικό στην απώλεια βάρους, το Mountharo. Έχει κάποιες παρενέργειες που μπορεί να είναι ναυτία, εμετός, σαν δηλαδή να μοιάζει με γαστρεντερίτιδα, ακόμα να φτάσουμε και σε προβλήματα με νεφρά ή με πάγκρεας, ακραία δηλαδή, μπορεί να πάθεις και παγκρεατίτιδα ακόμα, κάτι το οποίο είναι πολύ σοβαρό. Ενεργοποιεί δύο υποδοχές, το GLP-1 και το GIP όπως είπαμε. Αυτές είναι δύο ορμόνες, οι οποίες παράγονται φυσιολογικά από το έντερο μαζί μετά από το φαγητό. Πάει στους υποδοχείς αυτούς και τότε ενεργοποιεί μέσω αυτών των υποδοχών από το κύτταρο του παγκρέατος και κάποιες άλλες λειτουργίες. Τι κάνει λοιπόν στον εγκέφαλο αυτό το φάρμακο? Επηρεάζει το υποθαλαμικό κέντρο του κορεσμού, δηλαδή με άλλα λόγια νιώθεις χορτασμένος πιο εύκολα και πιο πολύ και η όρεξή σου μειώνεται. Τι κάνει στο πάγκρεας? Μέσω αυτού του μηχανισμού που έχουμε αναλύσει βελτιώνει την απελευθέρωση της ινσουλίνης και μάλιστα μόνο όταν χρειάζεται, δηλαδή είναι αυξημένα τα επίπεδα της γλυκόζης στο αίμα. Άρα λοιπόν δεν το κάνει επικίνδυνα, το κάνει με έναν πάρα πολύ ασφαλή τρόπο και έτσι μειώνει και την γλυκαγόνη. Τι κάνει στο στομάχι μας? Καθυστερεί τη γαστρική κένωση και έτσι νιώθεις καλύτερα πληρότητα. Ενώ όσον αφορά το λίπος, αυξάνει την λιπόλυση, μειώνει την λιπογένεση, βελτιώνει την ινσουλινοευαισθησία στο ύπαρ και στους μυς. Σε βοηθάει γενικότερα με αυτούς τους τρόπους λοιπόν να χάσεις βάρος, χάνοντας λίπος και όχι τόσο πολύ μύες. Τα κλινικά αποτελέσματα έχουν δείξει ότι το Mountharo μπορεί να ρίξει την γλυκοζηλιωμένη έως και 2,4% αλλά και να μειώσει το βάρος κατά 15 με 20% όπως έχει φανεί σε μελέτες. Πράγμα όμως το οποίο πρέπει να εφαρμοστεί παράλληλα με σωστή διατροφή, κίνηση, δηλαδή περπάτημα και γυμναστική, έτσι ώστε να διατηρηθεί το αποτέλεσμα και στο μέλλον μετά από τη διακοπή του σκευάσματος